Λίγο πριν τα επιστρόφια. Μία περίοδος με αρκετή δόση μελαγχολίας για τον πικατσοκυνηγό, μιας και το τέλος της κυνηγητικής σεζόν πλησιάζει. Σε αυτό το επεισόδιο θα αναφερθώ σε κυνήγια που πραγματοποιήθηκαν στην προαναφερθήσα περίοδο των 3 τελευταίων κυνηγητικών σεζόν. Και σε αυτό το επεισόδιο θα ξεκινήσω με κυνήγια της περσινής χρονιάς, δηλαδή τη σεζόν 2019-2020. Με την γνωστή συντροφιά των 2 αγαπημένων μου αγγλικών σέτερ, του Cesar Di Montepratas και του Virtus Passionis Boss, θα ξεκινήσω άλλη μια αναζήτηση της βασίλισσας του δάσους.
πρώτη φέρμα στο κυνήγι με το οποίο θα ξεκινήσω ήρθε από τον πιο έμπειρο της παρέας, τον Σίζαρ, ο οποίος φερμάρει σε μικρή σχετικά απόσταση 125 μέτρων, αλλά το σημείο βρίσκεται σε απότομη πλαγιά με μεγάλη κλίση. Ο Μπος, ακούγοντας τον μπίπερ του δασκάλου του να ηχεί στη φέρμα, τον πλησιάζει και τον πλαισιώνει σε άλλο ένα αποτελεσματικό μπλοκάρισμα μπεκάτσας. Με αρκετή προσπάθεια καταφέρνω να φτάσω στο σημείο που βρίσκονται οι σκύλοι και προσπαθώ να είμαι όσο το δυνατόν πιο αθόρυβος. Αρχικά έρχομαι σε οπτική επαφή με τον Σίζαρ. Το σημείο είναι σκοτεινό και το πορτοκαλί γυλαίκο του διευκολύνει τον εντοπισμό του. Λίγο πιο πίσω βρίσκεται ο Μπος. Για καλή μου τύχη και οι δύο σκύλοι ανοιγοκλίνουν με ένταση το στόμα τους προς το μέρος μου. Λογικά η βελουδομάτα θα βρίσκεται ανάμεσά μας. Μπράβο, αστέρια μου. Μπράβο, Σίζαρ, έλα, αγόρι μου, έλα. Ο συντελεστής δυσκολίας της κάθε φάσης είναι αυτός που κάνει την κάρπωση της κάθε μπεκάτσας ξεχωριστή. Ωραία φέρμα. Ωραίο πουλί. Στην προηγούμενη φάση στάθηκα τυχερός, γιατί οι ανάσες μου μέχρι να φτάσω στο σημείο της φέρμας είχαν τελειώσει, αλλά η μπεκάτσα αποφάσισε να πετάξει προς το μέρος μου. Μετά από αρκετή εκπαίδευση στο κυνήγι της μπεκάτσας από τον δάσκαλό του τον Σίζαρ, έφτασε η στιγμή για τον μαθητή Virtus Passionis Boss, ο οποίος ουσιαστικά διανύει την πρώτη κυνηγητική σεζόν της ζωής του, να αποδείξει ότι είναι ικανός πλέον να σταθεί μόνος του αντιμέτωπος με τις βασίλισσες του δάσους. Η πολυπόθητη πρώτη συνάντηση με τη βασίλισσα δεν άργησε να έρθει. Και αυτό που μένει να διαπιστωθεί είναι το πώς θα τη διαχειριστεί ώστε να καταλήξουμε στην κάρπωσή της. Και ενώ προσπαθώ να πάρω την καλύτερη δυνατή θέση σε σχέση με τον Boss, αυτός αφήνει τη φέρμα και ξεκινάει επιφυλακτικά πονταρίσματα, δίνοντάς μου να καταλάβω ότι η μπεκάτσα του προχωράει μπροστά. Ο σκύλος μου δείχνει ξεκάθαρα ότι η μπεκάτσα κινείται προς τα δεξιά μας και εγώ με τη σειρά μου θα πρέπει να κινηθώ ανάλογα. Και έτσι επιχειρώ να κυκλώσω την περιοχή μέσα στην οποία κινείται επιφυλακτικά ο Boss. Από ό,τι φαίνεται, η μυστηριώδης κυρία του δάσους γνωρίζει καλά τον τόπο και έχει προχωρήσει πολύ. Ο Boss δείχνει να αντιλαμβάνεται γρήγορα ότι η μπεκάτσα δεν σταματάει να προχωράει μπροστά και εναλλάσσει τα επιφυλακτικά αργά πονταρίσματά του με γρηγορότερα και πιο επιθετικά. Ώσπου με μία απότομη φέρμα σαν του χτύπησε ηλεκτρικό ρεύμα, μπλοκάρει την μπεκάτσα και μου την δείχνει στο έδαφος. Βλέπω κάτω Μπόσο. Πάνω μου θα έρθει.
Η Μπεκάτσα βρίσκεται στο σημείο που δείχνω με το βέλος. Για άλλη μια φορά, σε απόλυτη ευθεία με τη μύτη του boss. Μπράβο ρε μποσάρα. Μπράβο αγόρι μου. Φέρτο. Εκ του αποτελέσματος, αλλά κυρίως λαμβάνοντας υπόψη τον νεαρό της ηλικίας του, θεωρώ ότι το μέλλον του boss στο κυνήγι της Μπεκάτσας προμηνύεται λαμπρό. Τα επόμενα κυνήγια που θα ακολουθήσουν πραγματοποιήθηκαν την κυνηγητική σεζόν 2018-2019 και αφορούν αναζητήσεις που πραγματοποίησα με το δίδυμο των σκύλων που είχα τότε, τον Σίζαρ σε ηλικία 5,5 ετών και την Φέδρα Ντελαφιλίπ σε ηλικία μόλις 2 ετών. Σε μια υπέροχη χειμωνιάτικη ημέρα, με την παρέα του φίλου μου Βασίλη και του επανιέλ Μπρετών του Έκτορα, πραγματοποιήσαμε άλλη μια αναζήτηση της βασίλισσας του δάσους στο παραμυθένιο τοπίο ενός ελαφρά χιονισμένου πευκοδάσους. Το κυνήγι ήταν χορταστικό. Οι μπεκάτσες αρκετές και οι φέρμες μοιρασμένες και στους 3 σκύλους. Όμως, οι αξιόλογες φάσεις που κατάφερα να καταγράψω με την κάμερα ήταν μόνο 2 και σε αυτές τα πρωτεία τα είχε η Φέδρα. Η οποία φερμάρει στο πυκνό σημείο που δείχνω με το βέλος, με τη μύτη της στραμμένη προς τα δεξιά της οθόνης και εγώ με τη σειρά μου επιχειρώ να κυκλώσω το σημείο για να έχω καλύτερες πιθανότητες βολής. Πάμε, Γιάννη! Ένα βήμα να μου δίνει. Δεν είχα ισορροπία, ρε. Αν η Μπεκάτσα με άφηνε να κάνω άλλο ένα βήμα, ίσως το αποτέλεσμα να ήταν διαφορετικό. Αυτό όμως είναι δευτερεύουσα σημασίας. Η σκυλίτσα έκανε άψογα τη δουλειά της. Το ίδιο άψογα και με το παραπάνω συμπεριφέρθηκε και στην επόμενη συνάντηση που είχε με τη βασίλισσα του δάσους, όπου για άλλη μια φορά διακρίνω την Μπεκάτσα στο έδαφος, σε μια φάση με έντονα διδακτικό χαρακτήρα, στην οποία έρχομαι σε οπτική επαφή με τη Φέδρα και αμέσως παρατηρώ την Μπεκάτσα εκεί που δείχνω με το βέλος. Να τη βλέπω κάτω. Ο Βασίλης με τη σειρά του, βλέποντας τη θέση μου και τη θέση της Φέδρας, τοποθετείται ιδανικά ώστε να κλείσουμε αποτελεσματικά όλες τις οδούς διαφυγής της Μπεκάτσας. Ο διδακτικός χαρακτήρας της φάσης, όπως προανέφερα, έγκυται στο ότι η Μπεκάτσα αποφάσισε να πετάξει ανάμεσά μας. Κι αν τόσο εγώ όσο και ο Βασίλης ήμασταν άπειροι στο κυνήγι της, οι πιθανότητες να αλληλοτραυματιστούμε θα ήταν μεγάλες. Οπότε καταλήγουμε στο συμπέρασμα. Ποτέ δεν πατάμε τη σκανδάλη αν δεν γνωρίζουμε επακριβώς που βρίσκεται ο σκηνικός μας. Του φέγησα κι εγώ. Μπράβο ρε Φεδράρα μου. Μην του φαγιστούμε. Όχι, εγώ το είχα ρε. Μπράβο, φέρτο. Η έκτη που βλέπω κάτω φέτος.
και μετά από ένα ιδανικό απόρτ του Έκτορα στο Βασίλη, κλείνει άλλο ένα απολαυστικό κυνηγί από αυτά που συνθέτουν τη μαγεία στο κυνήγι της μπεκάτσας. Το δεύτερο πουλάκι της ημέρας. Ζωντανή κι αυτή. Και μεγάλη, Ρε, με είδα και ήρθε κατά σένα. Εγώ έβλεπα τη μύτη της. Με είδες. Έκανα βήματα πίσω, ρε, για να έχω χώρο. Λέω θα φύγει από εδώ. Έκανε loop έτσι μέσα στο πουρνάρι. Η μύτη, κοίτα την κάνει μου. Η μύτη της έβλεπε εκεί και σηκώθηκε έτσι και ήρθε σε σένα. Απίστευτη. Την σεζόν 2018-2019 για αυτό το επεισόδιο θα κλείσω με άλλο ένα εντυπωσιακό κυνήγι που μου χάρισαν ο Σίζαρ και η Φεύρα. Έρχομαι σε οπτική επαφή με τους σκύλους και τους βρίσκω να φερμάρουν εντυπωσιακά. Και οι δύο ξαπλωμένοι στο έδαφος, με τις μύτες τους να δείχνουν προς τα αριστερά, σε σημείο που η βλάστηση δυστυχώς δεν με αφήνει να κυκλώσω, προκειμένου να έχω καλύτερες πιθανότητες βολής. Γνωρίζω καλά πως αν η μπεκάτσα πετάξει πίσω από το έλατο, δεν θα με αφήσει καν να τη δω. Για τον λόγο αυτό, ρίχνω ό,τι πέτρα βρίσκω μπροστά μου, μήπως την ευνηδιάσω και πετάξει, δίνοντάς μου έστω και λίγο οπτικό πεδίο για το φωκιά. Όμως μάταια, η μυστηριώδης κυρία για άλλη μία φορά αρνείται να πετάξει. Η φέρμα τη ήρκησε 16 ολόκληρα λεπτά και αναγκαστικά θα την περικόψω για ευνόητους λόγους μέχρι το σημείο όπου ο Σίζαρ για άλλη μία φορά αναλαμβάνει δράση για να καθαρίσει τη φάση. Αφήνει την αρχική θέση της φέρμας, κυκλώνει επιφυλακτικά την θέση που βρίσκεται η μπεκάτσα και την ξαναφερμάρει, τοποθετώντας την ανάμεσα σε αυτόν και σε μένα. Μέχρι που την αναγκάζει να πετάξει προς το μέρος μου. Παιχταράδες μου, φέρτο. Έχω αναφέρει και σε προηγούμενο επεισόδιο ότι τέτοιου είδους ενέργειες, κατά τη γνώμη μου, διαχωρίζουν τα μπεκατζόσκυλα από τους σκύλους που απλά φερμάρουν την μπεκάτσα. Στην προκειμένη φάση, ο Σίζαρ θα βγάλει και από το πυκνό το τρόπεό του, ολοκληρώνοντας τη δουλειά του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Φέρτο Σίζαρ, μπράβο τα κορμέλια. Έλα Σίζαρ. Φέρτο. Μπράβο, έλα. Το πονηρό πουλί σε πολύ ωραία φάση. Στο καλό μπεκατσόσκυλο δεν αρκεί μόνο το ένστικτο της φέρμας. Θα πρέπει να είναι πρικισμένο και με μυαλό. Και επειδή θα ήταν άδικο να λησμονήσω την προσφορά του πρώτου αγαπημένου μου μπεκατσόσκυλου, το οποίο μου χάρισε άπειρες στιγμές χαράς και ικανοποίησης, κυνηγώντας μαζί του για 10 ολόκληρα χρόνια αυτό το αγαπημένο μας θύραμα. Ουσιαστικά τον σκύλο που με έκανε να λατρέψω το κυνήγι της μπεκάτσας, τοποθετώντας το στην κορυφή των προτιμήσεών μου σε σχέση με τα υπόλοιπα κυνήγια. Και αυτός δεν είναι άλλος από τον βετεράνο μου 12,5 ετών πλέον, Buck, με τον οποίο θα κλείσω το επεισόδιο παρουσιάζοντας δύο φάσεις από τις πολλές που μου χάρισε κατά την κυνηγητική σεζόν 2017-2018.
Σε ένα ωραίο χειμωνιάτικο πρωινό, στα μέσα του Γενάρη, με το μαθητή του τότε, τον Σίζαρ, να τον πλαισιώνει, μου βρίσκουν την πρώτη βελουδομάτα σε σημείο ιδιαίτερα πυκνό και δύσβατο. Στο συγκεκριμένο κυνήγι είχα τον Σίζαρ αθόρυβο, φορώντας του μόνο το GPS, ενώ ο Μπακ φοράει τον μπίπερ που ακούγεται. Μετά από ένα δεκάλεπτο περίπου αναμονής, μήπως και από τύχη η βελουδομάτα πετούσε προς το μέρος μου, παίρνω την απόφαση να πλησιάσω τους σκύλους, γνωρίζοντας ότι οι πιθανότητες για να του φεκίσω είναι ελάχιστες. Αφού κατάφερα με ιδιαίτερη δυσκολία να προσεγγίσω τους σκύλους, αντικρίζω μια πρωτόγνωρη συνεργασία. Σχεδόν ακουμπάνε τις ουρές τους, αλλά οι μύτες τους είναι στραμμένες προς την ίδια φορά. Ο Σίζαρ, μόλις με αισθάνεται να πλησιάζω, κάνει τη γνωστή του κυκλωτική φέρμα. Αφήνει την αρχική του θέση και ξαναφερμάρει στο σημείο που δείχνω με το έλος, με τη μύτη του στραμμένη προς εμένα. Οπότε, με τον Μπακ αριστερά μου και τον Σίζαρ απέναντί μου, θεωρώ ότι η μπεκάτσα βρίσκεται εκεί που τέμνονται οι μύτες τους. Μπράβο ρε παιχταράδες. Μπράβο. Εδώ. Πάτωμα και τη φακιά. Έλα Μπακ. Πω φέρμα. Σίζαρ. Με όποιον δάσκαλο καθίσεις, τέτοια γράμματα θα μάθεις. Λέει μια παροιμία, άκρος ανταπροσωπευτική για αυτούς τους δύο αγαπημένους μου σκύλους. Μιας και ο Σίζαρ, με την εξέλιξή του, απέδειξε ότι αποτέλεσε άριστο μαθητή του Μπακ. Έλα Σίζαρ, φέρτο. Μπράβο. Η επόμενη και τελευταία φάση του επεισοδίου αφορά τον ίδιο δάσκαλο, αλλά διαφορετικό μαθητή. Την μόλις 10 μηνών Φέδρα, σε μία από τις πρώτες εξόδους στο κυνήγι της μπεκάτσας, η οποία βρίσκεται σε τόσο αρχικό στάδιο, τόσο που αναρωτιέται τι μπορεί να είναι αυτός ο περίεργος ήχος που βγαίνει από τα κυπαρίσια. Μπράβο ρε Μπακ. Μπράβο Μπακ. Έλα Φέδρα. Έλα. Μπράβο αγόρι. Τελικά η Φέδρα δεν διαπίστωσε μόνο που οφείλονταν ο μυστηριώδης ήχος που έβγαινε από τα κυπαρίσια. Μπράβο Φέδρα. Βίωσε και την πρώτη της συνάντηση με την μπεκάτσα, παίρνοντας έτσι ένα ωφέλιμο μάθημα από τον δάσκαλο όλων των σκύλων που έχουν περάσει μέχρι στιγμής από τα χέρια μου, τον Μπακ.
αυτό το σημείο το επεισόδιο 5 έφτασε στο τέλος του. Και μιας από ό,τι υπολογίζω θα δημοσιευθεί στις αρχές του νέου έτους. Θέλω καταρχήν να σας ευχαριστήσω για τη στήριξη που δείχνετε στα βίντεο μου και τα παρακολουθείτε ανελιπώς, όπως έχει φανεί από τα προηγούμενα επεισόδια. Και κλείνοντας, να ευχηθώ σε όλους προσωπική και οικογενειακή ευτυχία και το νέο έτος, το 2021, να σημάνει το τέλος των δεινών που έφερε το 2020 σε αυτή την αγαπημένη μας δραστηριότητα, το κυνήγι. Να είστε καλά, να είστε υγιείς, να είστε γεροί, καλή χρονιά σε όλους. Γεια σας. Θα ανανεώσουμε λοιπόν το ραντεβού μας στο επεισόδιο 6, με το οποίο και θα κλείσω τη σειρά «Η μαγεία στο κυνήγι της Μπεκάτσας». Μέχρι τότε να είστε όλοι σας καλά.